Lost and Found Drinkery λοιπόν. Πραγματικά είναι μια έκπληξη νομίζω στην κοινότητα του bartending στην Κύπρο. Νομίζω ότι είναι ένα μαγαζί παγκόσμιας εμβέλειας, όπως το είδα εγώ τουλάχιστον, πλήρως οργανωμένο. Δεν μου έλειψε τίποτα. Πέρασα πάρα πολύ όμορφα. Ελπίζω ότι ο Ντίνος θα πάει καλά και στον επερχόμενο διαγωνισμό στην Bacardi Legacy και να είναι στο τελικό, και γιατί όχι και ο νικητής. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό μπαρ παγκόσμιων προδιαγραφών.